Το Εγάλεο με τον Τζορμπατζόγλου στην πρώτη επίθεση της δεύτερης περίοδου. 19-7 μετά από 10 λεπτά αγώνα. Εδώ στο Λίντο, παιχνίδι για την τρίτη αγωνιστική του πρώτου ομίλου της National League 1. Ο Όφης ψάχνει την δεύτερη του νίκη στο πρωτάθλημα. Και η δεύτερη περίοδος ξεκινάει με ένα τρίποντο για το Εγάλεο. Βρήκε στόχο ο Τζορμπατζόγλου. Δεύτερο τρίποντο στο μάτς για το Εγάλεο, 19-10. Άμυνα. Στην άμυνα επέκταση στο Εγάλεο, επίθεση για τον Όφη με τον Τσέλο. Θα ξεμαρκαριστεί, αλλά δεν μπόρεσε να φτάσει στο καλάθι. Ήταν αδύναμο το σουτ. Το επιχείρησε. Γιαννός για 3. Άστοχο το τρίποντο, το rebound για τους παίκτες στο Εγάλεο. Με τον Φώτη Βασιλόπουλο που επέστρεψε στην πεντάδα. Τον Μακάριο Τσέρκιτζόγλου. Με πρόσωπο και αυτό στην πεντάδα του Όφη. Ωραία προσπίση και το καλάθι από τον Παπαδιονυσίου και αυτό το γρήγορο 5-0 στα πρώτα 60 δευτερόλεπτα της δεύτερης περίοδου υποχρεώνει τον Βασίλη Ράλη, βλέποντας το σκορ διαφορά να πέφτει στους 7 πόντους, να καλέσει time out. Ολοκληρώθηκε το time out που ζήτησε ο Βασίλης Ράλης, έκανε έντονα παράπονα στους παίκτες του για το νόφρο ξεκίνημα στη δεύτερη περίοδο και το 5-0 που έκανε το Εγάλεο. Τσιαβές στην οργάνωση ακόμα μιας επίθεσης για τον Όφη. Τον μαρκάρει ο Δουρουντούς, τον δυσκολεύει. Τσέλος, 6 δευτερόλεπτα για τον Όφη, θα γυρίσει πολύ ωραία και θα βρει την μπάλα υπέροχα ο Γιάννης Λιανός. Εξαιρετική κίνηση, χορευτική θα λέγαμε. 21-12 το πρώτο καλάθι του Όφη στη δεύτερη περίοδο. Βασιλόπουλος, Δουρουντούς, πάλι ο Παπαδιονυσίου θα ξεφύγει πολύ ωραία με τη σειρά του. Θα φτάσει στο καλάθι από την baseline. 21-14. Τσερκιτζόγλου πιέζουν σε όλο το γήπεδο. Οι παίκτες του Εγάλεο δυσκολεύουν την κυκλοφορία της μπάλας. Πρωτογεράκης πέρασε στο μάτς για τον Όφη στη θέση του Πιλκούβη. Για να πάρει κάποιος ανάσο ψηλό της Τσιαβές. Ο σουτ για 3 από τον Τσέλο. Έχει ξεκινήσει με 3 άστοχα σουτ. Τσερκιτζόγλου στο rebound με ταμπλό. Από καλή θέση θα στοχίσει ο πρόδρομος του Τσερκιτζόγλου. Γρήγορα ο Δουρουντούς θα πάρει το φάουλ για να σταματήσει την επίθεση έξυπνα που έκανε το φάουλ πάνω στον Δουρουντού. Ο Λιανός στον πάγκο τώρα για να πάρει ανάσες ο Τσιαβές και να γίνει καθαρό playmaker του Όφη ο Τσέλος. Επιστρέφει ο Μποχορίδης. Ξεκίνησε ζεστός το παιχνίδι. 7 λεπτά και 43 δευτερόλεπτα για το τέλος της δεύτερης περίοδου. Όφη Εγάλεο 21-14. Βασιλόπουλος, το κυνηγάει ο Τσερκιτζόγλου. Ελεύθερο τρίποντο. Εύστοχος ο Τζορμπατζόγλου, το δεύτερο τρίποντο του Τζορμπατζόγλου. Το δεύτερο δεκάλεπτο 21-17. Το συν 12 έγινε γρήγορα συν 4 για τον Όφη. Τσέλος. Πρωτογεράκης. Τσέλος. Γιαννός. Ατομική προσπάθεια. Χωρίς αποτέλεσμα. Βασιλόπουλος για τον Τζορμπατζόγλου. Θα φτάσει στο καλάθι. Ωραίος ευνηδιασμός. 21-19 το Εγάλεο. Επέστρεψε στο γήπεδο στη δεύτερη περίοδο μεταμορφωμένο σε άμυνα και επίθεση. Ο Μποχορίδης τώρα θα κερδίσει ένα φάουλ από τον Δουρουντού. Ο Γάλλο έχει τρέξει μέσα σε 3 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα με τη σειρά του ένα σερί 12-2, μείνοντας από τους 12 στους 2 πόντους του ένα καλάθι.
Γρήγορα επιστρέφουν οι βασικοί για τον Βασίλη Ράλη, ο Σταμπουλής, ο Πιλκούδης, τον Πάγκο με τον Γεράκης και ο Τσέρκιτζόγλου. Αλλαγή και για το Εγάλο. Ο Παπαδιονυσίου στον πάγκο για να ξεκουραστεί με το 9. Ο Μπολάτογλου. Το Εγάλο βέβαια το οποίο έχει ένα πλήρες ρόστερ με πολλούς παίκτες που έχουν παίξει και στην Α2 κατηγορία, την Elite League. Μποχορίβης στις βολές, πετυχαίνει την πρώτη, 22-19. Μία στις 2 από τον Νίκο Μποχορίδη. Βασιλόπουλος. Ακόμα ένα τρίποντο από τον Τζορμπατζόγλου, 3-3. Από τον Γιάννη Τζορμπατζόγλου, 22-22. Με τα 3 τρίποντα του παίκτη του Εγάλεο. Ξαφανίζεται αυτή η διαφορά που είχε πάει η ομάδα του Όφη. Θα γυρίσει ο Γιαννός, θα πάρει το φάουλ. Πέσαν 2 παίκτες του Εγάλεο πάνω του. Σίγουρα οι παίκτες του Όφη δεν έχουν πάρει καθόλου καλό βαθμό στην άμυνα σε αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο, κυρίως στην περιφερειακή άμυνα, αφήνοντας τα τρίποντα, ελεύθερα τρίποντα για έναν πολύ καλό σουτέρ όπως ο Τζορμπατζόγλου.